Εκεί στο νότο που τρίζει ο θάνατος και η αγάπη κάνει κρότο, σαν άδειο κάθισμα ταξίδεψα για χρόνια, ψάχνοντας να βρω το κατάλληλο κορμί. Στις 4 Νοεμβρίου του 2024 χάσαμε τον Ισαάκ Σούση, τον άνθρωπο που γνώριζαν λίγοι, αλλά που είχαμε τραγουδήσει όλοι μας. Ζηλεύω το μικρό σου το γαθί, στα πόδια σου κοιμάται όταν διαβάζεις. Δεν ξέρω αν κοιμάστε και μαζί, ή μάλλον στο κρεβάτι το αλλάζεις. Δεν ξέρω αν κοιμάστε και μαζί, ή μάλλον στο κρεβάτι το αλλάζεις. Ο Ισαάκ Σούσης φρόντισε με πείσμα και επιμονή να μείνει πίσω από τα φώτα, να ζει όπως εκείνος ήθελε, να σκέφτεται ελεύθερα και να μιλάει με κοφτερή ειλικρίνεια. Φρόντισε και να γράφει ποίηματα και τραγούδια για όσα δεν αντέχαμε, για όσα πιστέψαμε, όσα αγαπήσαμε, για όλα εκείνα που αφήσαμε να χαθούν, για όσα αληθινά έτσι κι αλλιώς κάποτε θα συμβούν. Κάποτε θα έρθει η στιγμή και θα το δεις, δίχως τηλέφωνο ή γράμμα να βρεθούμε, και δίχως τίποτα να κάνω ή να πεις, μέσα στα δάκρυα της συγγνώμης να πνιγούμε. Ο Ισαάκ Σούσης γεννήθηκε στο Τελαβίβ τον Αύγουστο του 1962 και έναν χρόνο μετά βρέθηκε στην Αθήνα, όπου και έζησε όλη του τη ζωή. Ο ίδιος στο ιδιότυπο βιογραφικό του σημειώνει: «Μεγάλωσα στην Αθήνα και έτσι δεν έχω ρίζες, σπουδαίο πλεονέκτημα στις μέρες μας. Αντίθετα από τους καταγόμενους από επαρχία, υποχρεώθηκα μόνο σε υπαρξιακές μέχρι στιγμής μετακινήσεις, περιπλανόμενος μια ζωή στα ίδια μέρη και ερωτήματα. Ποιος είμαι, από πού έρχομαι, πού πάω. Ένα μεγαλύτερο κοινό με ξέρει από τα τραγούδια μου και προτιμώ να με ξέρει έτσι». Δεν μου υπόσχεσαι ζωή και θαύματα δεν κάνω, μ' αν μου ζητάς καρδούλα μου για σένα να πεθάνω, και μία δεύτερη φορά σαν το παλιό στρατιώτη θα πέθαινα αγάπη μου καλύτερα απ' την πρώτη. Και μία δεύτερη φορά σαν το παλιό στρατιώτη θα πέθαινα αγάπη μου καλύτερα απ' την πρώτη. Όσοι γνώρισαν καλά τον Ισαάκ Σούση, όλοι μιλούν για έναν άνθρωπο που έκρυβε μέσα του ένα αδιόρθωτο παιδί, συχνά γκρινιάρικο, που αγάπησε όμως τα σπάνια και τα δύσκολα, που ξεχώριζε τα διαμάντια μέσα στα σκουπίδια, που δεν ησύχαζε αν δεν στεκόταν με το κεφάλι ψηλά, δίπλα στο δίκαιο και στο αληθινό. Μου μάθα να μισώ, να αρκούμε στο μισό, να χάνω, να κερδίζω, να ποτάρω, να παίρνω διαταγές, να σπάω επιταγές, σε κάθε ευκαιρία να κορνάρω, να σφίγγω τα λουριά με τόση μαστοριά, να βρίσκω μία λύση στο ποδάρι, να κλείνω τα πατζούρια και μόνη συντροφιά, να σφίγγω πιο πολύ το μαξιλάρι, να βρίσκω μία λύση στο ποδάρι. Το 2017, στην εκπομπή της Φωτεινής Λαμπρίδη και της Ιωάννας Κλεφτόγιαννης στο ραδιόφωνο 24-7, ο Ισαάκ Σούσης διευκρίνησε: «Δεν γράφω για να καταλάβει ο άλλος πόσο διανοούμενος ή πόσο μορφωμένος είμαι. Ανασένω στις παρέες λαϊκών ανθρώπων». Που να μας πάν τα λόγια της νύχτας στα γλιστρήματα ξεπεσμένου άγγελου τα βήματα, σε χάρτες που
καήκανε σε πλοία που βουλιάξανε. Πού να μας φαν αγάπες που το δρόμο τους αλλάξανε. Μόλις έναν μήνα πριν μας αφήσει, τον Οκτώβριο του 2024, ο Ισάκ Σούσης έγραφε στη σελίδα του στο Facebook: «Αν αισθάνομαι ευγνωμοσύνη για κάποιους καλλιτέχνες, είναι ακριβώς γι' αυτό, για τις φορές που αισθάνονται στη θέση μου, που με αντικαθιστούν». Όταν θα νιώσεις όπως ένιωσα εγώ, το πρόβλημά μου όταν γίνει και δικό σου, όταν θα έχεις με ένα σύννεφο δεσμό και μόνο σύμμαχο τον εαυτό σου. Ο Λαβρέντης Μαχαιρίτσας έλεγε πως ο Ισάκ Σούσης είναι στιχουργός κορυφαίος και το τόνιζε γιατί το εννοούσε. Και στο αφιέρωμα του βιβλιοπωλείου Ιαννός και του δεύτερου προγράμματος της ελληνικής ραδιοφωνίας το 2006, ο Λαβρέντης Μαχαιρίτσας μεταξύ άλλων είπε για τον Ισάκ Σούση: «Πρέπει να σας πω ότι αν κάποτε βγω στη σύνταξη, θα γίνει αυτό δηλαδή κάποια στιγμή, το βλέπουμε δρασκελιές να πλησιάζει, αλλά τέλος πάντων, και σταματήσω να παίζω, θα έχω αφήσει ένα πολύ σπουδαίο πράγμα πίσω μου, να πούμε. Και αυτό θα είναι ο Ισάκ. Έχω την αίσθηση ότι ήταν ό,τι καλύτερο μου συνέβη στιχουργικά». «Μου λες τα μάτια σου να μην τα αγαπώ και να μην πάψω να πιστεύω στα δικά μου, μα αυτά τα μάτια όπου χαθώ και όπου βρεθώ τα έχω πίσω μου και μέσα και μπροστά μου». Ο Ισάκ Σούσης, στα 62 χρόνια που περπάτησε δίπλα μας, έγραψε για μας περισσότερα από 100 τραγούδια και αξίζουν όλα να τα ανακαλύψουμε. Γιατί είναι τραγούδια που δεν υποκρίνονται. Είναι τραγούδια που μιλάνε κατευθείαν στην καρδιά. «Η ματιά σου ανοίγει δρόμους, ο καπνός στείνει εμπόδια, θα ρωτήσω τα τραγούδια και θα έρθω με τα πόδια». Τα τραγούδια του Ισάκ Σούση έχουν ιστορίες αιώνων που τις βρίσκουμε δίπλα μας καθημερινά. «Καημένε πάλι, καημένε πάλι, δεν τον ήθελε το ζάρι, παίρνει ανάποδες σαν βλέπει το φεγγάρι, στείνει μια μπάλα και στα σύννεφα σουτάρι, για μια Ελένη που του έψησε το ψάρι, δεν θα σαλτάρει, δεν της κάνει αυτή τη χάρη, καημένε πάρει». Τα τραγούδια του Ισάκ Σούση έχουν, εκτός από κοφτερές λέξεις και αληθινές σκέψεις, έχουν και πολύ χιούμορ. «Στην αγάπη με κνήτης και να μου τη διαδηλώνει, να έχεις τη γροθιά σφιγμένη όταν πρόκειται για μας, κάθε χάδι σαν τζιτάτο θέλω να το αφομοιώνεις, και στα λινίκια να είσαι σε ζητήματα καρδιά». Ο Ισάκ Σούσης έγραψε και ποίηματα. Στην τρίτη ποιητική του συλλογή με τίτλο «Μοναχοπαίδια» των εκδόσεων «Αρμός» γράφει: «Μου έχεις λείψει τόσο που αν συναντιόμασταν ξανά εκεί που η σύμπτωση αμολά μια καλησπέρα, ένα γεια δεν θα βρεις καν να ανταποδώσω. Και όσο αυτό είναι δικαίωμά σου που δεν μιλάς, δεν απαντάς, τόσο από τη σκέψη μου περνάς σαν να είναι η γειτονιά σου». «Έτσι κι αλλιώς να επιστρέψω δεν μπορώ σε ένα παράδεισο που με διώξε και να με. Βρίσκομαι, χάνομαι, απελπίζομαι, πιζώ, και όταν δεν έχω τι να κάνω σε θυμάμαι». Το 1999, σε ένα ακόμη τραγούδι του, ο Ισάκ Σούσης έγραφε: «Λόγια μην ακούς του κόσμου και κουβέντες μασημένες. Ήμουν πάντα ο εαυτός μου που δεν τον μοιράστηκα. Λάμπουν κάποτε οι αλήθειες, πάντα αργοπορημένες. Μα να εξηγώ στον κόσμο μάτια μου, κουράστηκα». «Ποια πόλη, ποια χώρα, ποια θάλασσα σε ταξιδεύει τώρα». Ο Φίβος Δελιβοριάς έγραψε: «Αντίο καλέ μου Ισάκ, με την τρέλα και τον έρωτά σου, με το χιούμορ και το πνεύμα αντιλογίας σου,
με τα βιβλία γεμάτα σημειώσεις και μια θέση σε κάθε θέατρο κρατημένη, με την ταλαιπωρία δεύτερη φύση σου και με μια παιδικότητα που προσπαθούσες μα δεν κατάφερνες να κρύψεις. Ένα ακόμα παιδί της γενιάς που διψούσε για ένα καφενείο, ενώ καφενεία δεν υπήρχαν πια. Εύχομαι εκεί που πας να υπάρχουν και να ανθούν και να κρατήσεις και σε μας μια θέση. Είσαι τόσο παιδί κατά βάθος, είσαι τόσο καλό κατά λάθος, κι είσαι τόσο αφελής που άμα θέλεις μπορείς όσα χάνουν οι ξύπνοι να βρεις. Είσαι τόσο αστείο μορτάκι, σου φυλάω και το δαχτυλάκι, που έχει πάθει ζημιά, τι τον θες τον καβγά, τι τον θες αφού πιάνεις λαβράκι. Έλα ψυχούλα μου, έλα καρδούλα μου, ξέρω δεν είσαι ό,τι δείχνεις. Άλλοι σε παίξανε, άλλοι σε μπλέξανε, κλάψε γιατί όταν κλαις μικροδείχνεις. Δάγκω στα χείλη σου, είμαι μαντήλη σου, σβήνω το πάγο απ' το βλέμμα. Έλα στραβάδι μου, πιάσου απ'